Ξεκινάμε αμέσως την ανάλυση μας. Σήμερα κάνουμε μια πραγματικά βαθιά φιλοσοφική βουτιά σε ένα από τα πιο ατμοσφαιρικά και ίσως πιο σκοτεινά διαμάντια της ιταλικής μεταπολεμικής λογοτεχνίας. Μιλάμε για τη μικρή νουβέλα του Σίλβιο Ντάρτσο, «Το σπίτι των άλλων». Είναι από εκείνα τα έργα που καταφέρνουν με αριστουργηματικό τρόπο να συμπυκνώσουν την απόγνωση, την αποξένωση, αλλά και αυτή τη διαρκή αναζήτηση για νόημα μέσα σε έναν κόσμο που μοιάζει εντελώς εχθρικός. Η ιστορία ακολουθεί δύο τραγικούς χαρακτήρες και εξετάζει πώς η ίδια η ύπαρξη μπορεί να μετατραπεί σε ένα πραγματικά αφόρητο βάρος. Πάμε λοιπόν να εμβαθύνουμε σε αυτό το μοναδικό λογοτεχνικό σύμπαν. Και ξεκινάμε κατευθείαν με το πιο σκληρό ερώτημα. Είναι η αυτοκτονία αμαρτία? Ναι, είναι μια ερώτηση που παίχτει σαν κεραυνός. Αλλά είναι το κεντρικό σημείο γύρω από το οποίο περιστρέφεται ολόκληρη αφήγηση. Το να τίθεται αυτό το ζήτημα με τέτοια απόλυτη αμεσότητα εχμαλωτίζει αμέσως την προσοχή, γιατί ακουμπάει ακριβώς τον πυρήνα της ανθρώπινης ηθικής και της υπαρξιακής αγωνίας. Αλλά, ξέρετε, αυτό που κάνει την ερώτηση ασήκωτη είναι το ποιος τη θέτει, σε ποιον την απευθύνει και κυρίως πού διαδραματίζεται όλο αυτό. Περνάμε στο πρώτο κεφάλαιο. Ένα απομονωμένο χωριό. Εδώ, ο τόπος δεν είναι απλώς ένα φόντο, είναι σχεδόν ένας ξεχωριστός χαρακτήρας. Βρισκόμαστε σε ένα εξαιρετικά απομακρυσμένο χωριό στα βουνά των Απενινών. Και όταν λέμε απομακρυσμένο, εννοούμε την απόλυτη φυσική απομόνωση που λειτουργεί ως ο καθρέφτης της ανθρώπινης αποξένωσης. Σκεφτείτε ένα τοπίο σκεπασμένο από χιόνι, βυθισμένο στη σιωπή, σαν να έχει κυριολεκτικά εξεχαστεί από τον υπόλοιπο κόσμο και τον ίδιο τον χρόνο. Η γεωγραφική απομόνωση εδώ αντικατοπτρίζει τον απόλυτο εσωτερικό εγκλωβισμό των κατοίκων. Μέσα σε ένα τέτοιο σκηνικό, η όποια ελπίδα μοιάζει να έχει απλώς παγώσει. Κεφάλαιο δεύτερο. Το βάρος της Ζέλιντε. Μέσα σε αυτό το παγωμένο σκηνικό, λοιπόν, συναντάμε τις δύο τραγικές φιγούρες της ιστορίας. Και η αντίθεση ανάμεσά τους είναι πραγματικά συγκλονιστική. Από τη μία πλευρά έχουμε τον ιερέα, ο οποίος ενσαρκώνει την απόλυτη πνευματική εξάντληση. Μετά από 30 ολόκληρα χρόνια διακονίας στο ίδιο χωριό, η πνευματική του φλόγα έχει σβήσει. Είναι σιωπηλός και, το κυριότερο, δεν έχει πια καμία απολύτως βεβαιότητα να προσφέρει. Και από την άλλη πλευρά, η Ζέλιντε, μια φτωχή πλήστρα, σωματικά και υπαρξιακά ρημαγμένη από μια καθημερινότητα γεμάτη σκληρό μόχθο. Είναι μια γυναίκα που ζει μια ζωή την οποία νιώθει εντελώς ξένη προς την ίδια. Στην ουσία και οι δύο χαρακτήρες είναι εγκλωβισμένοι, ο καθένας στη δική του προσωπική σιωπή. Προχωράμε στο τρίτο κεφάλαιο, ένα αναπάντητο ερώτημα. Αυτή η συνάντηση των δύο κουρασμένων ψυχών είναι που πυροδοτεί ολόκληρη την πλοκή. Η Ζέλιντε, μέσα στην απελπισία της, προσεγγίζει τον ιερέα, αλλά δεν ζητάει απλώς μια συμβουλή. Το ερώτημά της ξεφεύγει εντελώς από τα στενά όρια της ηθικής. Ρωτάει αν έχει κανείς το δικαίωμα να εγκαταλείψει μια ζωή που δεν είναι δική του. Δεν μιλάμε πια για ένα ηθικό δίλημμα, αλλά για ένα τεράστιο μεταφυσικό ερώτημα για το ίδιο το νόημα της ύπαρξης. Θέλει να μάθει αν ο τερματισμός αυτής της αβάσταχτης κατάστασης αποτελεί αμαρτία. Και το τραγικό εδώ, ο ιερέας, ο κατεξοχήν εκπρόσωπος της Θείας Καθοδήγησης, στέκεται απέναντί της εντελώς ανίκανος να αρθρώσει έστω και μια λέξη, έστω και την παραμικρή απάντηση. Ας δούμε λίγο πώς κλιμακώνεται η τραγωδία μέσα από αυτά τα 4 βήματα. Πρώτον, έχουμε την αναζήτηση. Η Ζέλιντε στην πραγματικότητα δεν ζητάει άδεια να πεθάνει. Ψάχνει απεγνωσμένα ένα νόημα για να μπορέσει να συνεχίσει να ζει. Δεύτερον, η αντίδραση του ιερέα. Παραμένει σιωπηλός. Αυτή η απόλυτη σιωπιά λειτουργεί σαν επιβεβαίωση του υπαρξιακού της κενού. Τρίτον, η κατάληξη. Χωρίς καμία απάντηση και χωρίς άλλες αντοχές, η Ζέλιντε σύντομα πεθαίνει. Και τέταρτον, η συνειδητοποίηση. Ο θάνατός της είναι ένα τεράστιο σοκ. Μια βίαιη αφυπνίση για τον ιερέα. Ξαφνικά συνειδητοποιεί με απόλυτο τρόμο πως ούτε η δική του ζωή του ανήκει. Βρίσκεται ακριβώς στην ίδια συνθήκη αποξένωσης. Και έτσι φτάνουμε στο 4ο κεφάλαιο, η σιωπή της θρησκείας. Πίσω από όλα αυτά τα γεγονότα αναδύεται μια τεράστια, εκοφαντική απουσία. Αν το δούμε πιο μεταφορικά, αυτοί οι δύο χαρακτήρες συμβολίζουν κάτι πολύ πιο βαθύ. Η Ζέλιντε είναι η ίδια η φωνή της ανθρώπινης απόγνωσης. Αναζητά νόημα τη στιγμή που ολόκληρο το οικοδόμημα της ύπαρξης της καταρρέει. Ο ιερέας, αντίστοιχα, είναι η ενσάρκωση της τραγικής συνείδησης. Η σιωπή του δεν είναι απλώς το ότι δεν ξέρει τι να πει. Είναι η πλήρης αναγνώριση πως δεν υπάρχουν απαντήσεις. Μέσα στο σύμπαν αυτού του βιβλίου, η θρησκεία παρουσιάζεται εντελώς αδύναμη να δώσει κάποια λύση στο υπαρξιακό αδιέξοδο. Δεν προσφέρεται καμία θεϊκή παρηγοριά σε αυτόν τον τόσο σκληρό κόσμο. Κεφάλαιο 5. Η ζωή
ως ένα ξένο σπίτι. Και κάπου εδώ φτάνουμε στην κεντρική μεταφορά ολόκληρου του έργου. Τι σημαίνει τελικά το σπίτι των άλλων? Ας το σκεφτούμε. Τι σημαίνει να ζει κανείς στο σπίτι κάποιου άλλου? Σημαίνει να ξυπνάει κάθε μέρα σε έναν χώρο, σε μια ύπαρξη, την οποία δεν επέλεξε ποτέ. Να βρίσκεται σε έναν κόσμο που δεν ελέγχει, όπου οι κανόνες δεν βγάζουν νόημα και να κυριαρχεί ένα διαρκές αίσθημα απόλυτης ξενότητας. Αυτή ακριβώς η ιδέα παίρνει την προσωπική τραγωδία της Ζέλιτ και του ιερέα και την ανάγει στη συνολική ανθρώπινη κατάσταση. Σύμφωνα με τον συγγραφέα, γεννιόμαστε όλοι σε ένα σπίτι που απλώς δεν είναι δικό μας. Οπότε, συνοψίζοντας αυτή τη σκοτεινή φιλοσοφία, κρατάμε 3 βασικά σημεία. Πρώτον, η ανθρώπινη ύπαρξη βιώνεται ως απόλυτη ξενότητα, μια πλήρης αποσύνδεση από τον εαυτό και το περιβάλλον. Δεύτερον, η ιδέα της αυτοκτονίας πάβει να είναι θέμα ηθικής, καλού ή κακού, εξετάζεται ως ένα καθαρά μεταφυσικό δίλημμα σχετικά με το τι σημαίνει ελευθερία απέναντι σε ένα ασήκωτο φορτίο. Και τρίτον, όταν λείπει το νόημα, όταν δεν υπάρχει καμία απάντηση στο «γιατί», επέρχεται η απόλυτη κατάρρευση. Είναι το αβάσταχτο βάρος του να ζει κανείς χωρίς την παραμικρή βεβαιότητα. Πράγμα που μας φέρνει στο τελικό τραγικό συμπέρασμα του έργου. Είναι το απόλυτο παράδοξο της σύγχρονης ύπαρξης. Από τη μία πλευρά, ο άνθρωπος κυριολεκτικά δεν αντέχει το βάρος του να ζει σε έναν κόσμο εχθρικό, σε έναν κόσμο που δεν τον περιλαμβάνει οργανικά. Αλλά από την άλλη πλευρά, είναι ο μόνος κόσμος που υπάρχει. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο σπίτι για να μετακομίσει κανείς. Και η συνειδητοποίηση αυτού του γεγονότος προκαλεί πραγματικά μια τεράστια ενσυναίσθηση για το βαρύ φορτίο που κουβαλάει η ανθρώπινη συνείδηση. Η σιωπή είναι η μόνη σταθερά. Όλη η αγωνία, όλα τα αναπάντητα ερωτήματα καταλήγουν εδώ. Η θρησκεία, η φύση, ολόκληρος ο κόσμος σιωπά απέναντι στην ανάγκη μας για νόημα. Και αξίζει να σταθούμε για λίγο σε αυτό. Μέσα σε όλη αυτή την τρομακτική αβεβαιότητα της ζωής, αυτή η απόλυτη σιωπή είναι κυριολεκτικά το μόνο πράγμα στο οποίο μπορεί κανείς να βασιστεί. Οπότε στο τέλος της ημέρας δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Μένει μόνο μια τεράστια ανοιχτή πρόκληση. Αν το σπίτι των άλλων περιγράφει πράγματι την πραγματικότητά μας, τότε το μεγάλο ερώτημα που πλανάται είναι το εξής. Πώς θα καταφέρνουμε, πώς αντέχει η ανθρωπότητα να συνεχίσει σε έναν κόσμο που φαντάζει τόσο ξένος? Είναι μια σκέψη που προσκαλεί όλους μας σε μια βαθιά εσωτερική αναζήτηση για το πού κρύβονται τα πραγματικά αποθέματα της ανθρώπινης αντοχής. Μέχρι την επόμενη ανάλυση μας, ας κρατήσουμε αυτή τη σκέψη ζωντανή.